Γιατί να κάνεις κομποστοποίηση, μείνε σε αυτό το βίντεο για να μάθεις. Κομποστοποίηση, κομπόστα ή όπως λένε και οι χομπίστες, ο νέος μαύρος χρυσός, είναι ουσιαστικά η αποσύνθεση της οργανικής ουσίας σε απλούστερες μορφές οργανικών ενώσεων, τις οποίες αποσυνθέτουν συνεχώς μικροοργανισμοί αλλά και μακροοργανισμοί, και αυτό σε εμάς τους κυπουρούς προσφέρει οργανική ουσία και θρεπτικά συστατικά για το χώρο μας. Κατά βάση το σημαντικότερο είναι η οργανική ουσία, ειδικά στα ελληνικά εδάφη που έχουν μεγάλη έλλειψη οργανικής ουσίας λόγω της καλλιέργειας χιλιάδων ετών, αλλά και λόγω των κλιματικών συνθήκων. Με άλλα λόγια, παίρνουμε προϊόντα από τον κήπο μας, από την κουζίνα μας και δημιουργούμε ένα είδος λιπάσματος πολύ πλούσιο σε οργανική ουσία και λιγότερο σε θρεπτικά συστατικά. Η οργανική ουσία όμως εξοικονομεί και συγκρατεί καλύτερα νερό, βελτιώνει τις φυσικοχημικές ιδιότητες του εδάφους και συμβάλλει σε ένα υγιέστερο μικροβίωμα των ριζών του φυτού και φυσικά τη βιοποικιλότητα του εδάφους. Η κομποστοποίηση βοηθάει στην κυκλική οικονομία του κήπου μας. Παίρνουμε υλικά τα οποία τα θεωρούμε άχρηστα, κλαδιά, φύλλα, απορρίμματα της κουζίνα μας, τα μαγειρεύουμε όλα μαζί, τα ενώνουμε όλα μαζί, θα δούμε σε επόμενο βίντεο πώς, και δημιουργούμε ένα λίπασμα το οποίο το επιστρέφουμε πίσω στα φυτά. Να παίρνουμε την ενέργεια αυτή την αποθηκευμένη και να την πετάμε σε μια χωματερή ή να την πετάμε δίπλα στην αυλή του σπιτιού μας, επιστρέφουμε αυτή την ενέργεια πίσω στο σύστημά μας μέσω της κομποστοποίησης. Στο επόμενο βίντεο, εξοπλισμός. Είμαι μέσα στον εξοπλισμό αυτή τη στιγμή. Και υλικά κομποστοποίησης. Μείνετε συντονισμένοι.